14χρονος επανέφερε στη ζωή 76χρονο με Πάρκινσον. Τον έσωσε από βέβαιο θάνατο. Το παιδάκι είναι πραγματικός ήρωας. Ο Θεός τον έστειλε, έλεγε δακρυσμένη η γυναίκα του. Μικρός από τη Μυτιλήνη, έσωσε τη ζωή 76χρονου χάρη στα σεμινάρια πρώτων βοηθειών. Συγκίνηση έχει προκαλέσει η ηρωική πράξη του 14χρονου Στράτους Κλεπάρη, που έσωσε έναν ηλικιωμένο από βέβαιο θάνατο. Έκανε αυτό που έπρεπε και τότε ένιωσα περηφάνεια και χαρά, δηλώνει ο έφηβος μαθητής. Ήταν λίγο μετά τη 1:30 το μεσημέρι της Δευτέρας, όταν ο 76χρονος Φωτεινός Ηλίας με τη σύζυγό του Αγγελική πήγαν στην παραλία της Σκάλας Βασιλικών για ένα μπάνιο στη θάλασσα, που λίγο έλειψε να καταλήξει σε τραγωδία. Ο 76χρονος, ο οποίος πάσχει από Πάρκινσον, παραπάτησε και έπεσε μπρούμητα στο νερό, με αποτέλεσμα να χάσει τις αισθήσεις του. Ένα αγόρι μόλις 14 ετών που βρισκόταν στην παραλία με τον παππού του έμελε να γίνει ένας πραγματικός ήρωας για τον ηλικιωμένο. Καθώς με περίσσιο θάρρος και χωρίς να διστάσει, έτρεξε δίπλα του και άρχισε να του προσφέρει τις πρώτες βοήθειες, όπως ακριβώς τις είχε μάθει στο σχολείο, στο πλαίσιο εκπαιδευτικής επίσκεψης. Η κυρία Αγγελική, η σύζυγος του 76χρονου Φωτεινού, και οι λιγόμενοι της παραλίας παρακολουθούσαν αποσβολωμένοι τις προσπάθειές του, μέχρι που ο μικρός κατάφερε να τον επαναφέρει. Η ίδια με δάκρυα στα μάτια θυμάται τις αγωνιώδεις στιγμές που έζησε πριν λίγες μέρες, όταν μέσα σε λίγα λεπτά λίγο έλειψε να χάσει τον σύντροφό της. Μπήκα στη θάλασσα και απομακρύνθηκα για λίγο κολυμπώντας. Τον είδα που μπήκε στο νερό. Κολυμπούσα και μέσα σε ούτε 2 λεπτά, όταν γύρισα να δω που είναι, τον είδα μπρούμητα σαν τσουβάλι μέσα στη θάλασσα. Ούτε μισό μέτρο δεν ήταν το νερό. Άρχισα να φωνάζω «Φωτεινέ, Φωτεινέ». Κάποιοι άνθρωποι που ήταν εκείνη την ώρα εκεί τον έπιασαν και τον τράβηξαν στην ακτή. Έτρεξα να βγω κι εγώ. Ο πιτσιρίκος εκείνη την ώρα είχε μπει στη θάλασσα με τον παππού του. Με είδε τρομοκρατημένη και μου φώναξε «Έρχομαι κυρία, μη φοβάστε». Έδειξε εντυπωσιακή ψυχραιμία. Παρά το ότι φοβήθηκε και ο ίδιος, τους είπε όλους να κάνουν στην άκρη και όλοι άρχισαν να ακολουθούν τις συμβουλές του. Ήταν ένα παιδί. Τους έδωσε να καταλάβουν όμως ότι μπορούσε να βοηθήσει, μας λέει ο πατέρας του Βασίλης Κλεπάρης. Έβλεπα μπροστά μου έναν άνθρωπο μελανιασμένο και το μόνο που σκεπτόμουν ήταν τον κύριο Σπύρο και όσα μας έμαθε στο σχολείο, είπε αργότερα ο μικρός Στράτος. Ο μικρός μαθητής του γυμνασίου είχε παρακολουθήσει μάθημα πρώτων βοηθειών στο γυμνάσιο Αγιάσου που είχε οργανώσει η διεύθυνση του σχολείου μαζί με τον πρόεδρο του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων, Σπύρο Πατσέλη, ο οποίος είναι μέλος του κλιμακίου ειδικών του ΕΚΑΒ στο νοσοκομείο. Η εκπαίδευση είχε γίνει τον περασμένο Ιανουάριο και περιλάμβανε και πρακτική άσκηση με τη βοήθεια μιας κούκλας, όπου όλοι οι μαθητές κλήθηκαν να εφαρμόσουν αυτά που έμαθαν για τις πρώτες βοήθειες. Άρχισε να του κάνει μαλάκι στο θώρακα, όπως είχε μάθει στο σχολείο. Έκανε 30 επαναλήψεις. Σταμάτησε για λίγο και καθώς δεν είχε υπάρξει καμία αντίδραση από τον ηλικιωμένο, άρχισε να κάνει άλλες 30. Κάποια στιγμή ο 76χρονος άρχισε να βύχει και να βγάζει νερό από τη μύτη και το στόμα. Τον γύρισε στο πλάι για να βγει όλο το νερό και στη συνέχεια άρχισε να συνέρχεται. Ζήτησε και μία πετσέτα για να την τοποθετήσει κάτω από το κεφάλι του, ώστε να ανασηκωθεί και να μπορεί να αναπνεύσει, μας λέει ο πατέρας του, ο οποίος δεν μπορεί να κρύψει την υπερηφάνειά του για την ψυχραιμία και την ωριμότητα που έδειξε ο γιος του. Παρά το γεγονός ότι είχε στα χέρια του ένα πραγματικό περιστατικό, μία ανθρώπινη ζωή, ο μικρός Στράτος δεν φοβήθηκε και βρήκε τη δύναμη να συγκεντρωθεί και να κάνει αυτό που πρέπει για να σώσει τον άνθρωπο που κινδύνευε. Όταν άρχισα να κάνω μαλάξεις, στην αρχή ήμουν και εγώ τρομαγμένος. Δεν ήθελα να πάθει κάτι. Σκέφτηκα αυτά που μου είχαν μάθει στο σχολείο και απλά έτρεξα να βοηθήσω. Όταν άρχισε να συνέρχεται και να βγάζει νερό, κατάλαβα ότι έκανα αυτό που έπρεπε και τότε ένιωσα περηφάνεια και χαρά, λέει ο μικρός Στράτος Κλεπάρης. Λίγα λεπτά αργότερα έφτασε στο ασθενοφόρο που παρέλαβε τον ηλικιωμένο και τον μετέφερε αρχικά στο κέντρο υγείας Πολυχνήτου και στη συνέχεια στο νοσοκομείο Μυτιλήνης. Τον έσωσε από βέβαιο θάνατο. Το παιδάκι είναι πραγματικός ήρωας. Το παιδάκι είναι πραγματικός ήρωας. Πρέπει να γίνει γιατρός όταν μεγαλώσει, να σώζει ζωές. Όλα έγιναν μπροστά στα μάτια μου. Όταν τον έβγαλαν από τη θάλασσα, το πρόσωπό του ήταν μαυρισμένο, έμοιαζε νεκρός. Εγώ πίστεψα ότι τον χάνω. Αν δεν ήταν αυτό το παιδί, σήμερα δεν θα ζούσε. Ο Θεός τον έστειλε, λέει με δάκρυα στα μάτια η κυρία Αγγελική. Υπερήφανος για το μαθητή του σχολείου του, δηλώνει ο διευθυντής του γυμνασίου Αγιάσου, Γρηγόρης Αλεντάς.
Στην αρχή της σχολικής χρονιάς θα απονεμηθεί έπαινος από το σχολείο για τη γενναία πράξη του μαθητή. Ο κύριος Αλεντάς μας είπε για το πρόγραμμα εκπαίδευσης που έγινε στο σχολείο. Τον περασμένο Ιανουάριο, σε συνεργασία με τον πρόεδρο του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του σχολείου μας, τον κύριο Σπύρο Πατσέλη, που έφερε ομάδα γιατρών και διασωστών του νοσοκομείου Μυτιλήνης, έγινε εκπαίδευση στις πρώτες βοήθειες στους μαθητές μας. Εκεί τους έδειξαν πώς να κάνουν μαλάκι στο στήθος όταν κάποιος χάσει τις αισθήσεις του και πώς θα βοηθήσουν κάποιον που έχει καταπιεί κάτι και είναι σε πνιγμό. Είναι εντυπωσιακό ότι ο μαθητής μας εφάρμοσε αυτά που του έδειξαν για να βοηθήσει έναν άνθρωπο σε πραγματικό συμβάν. Και το λέω αυτό γιατί και την καλύτερη εκπαίδευση να έχεις, μπορεί να μην βρεις το κουράγιο και το θάρρος να πας να βοηθήσεις, να πάρεις στα χέρια σου μια ζωή. Είναι αξιοθαύμαστο αυτό που έκανε και θα δώσουμε έπαινο στο μαθητή μας για τη γενναία πράξη του. Ο ίδιος ο κύριος Φωτεινός ανέφερε πως θέλει να γνωρίσει από κοντά το αγόρι που του έσωσε τη ζωή.